Καλησπέρα. Είμαι η Μαρία και αυτό εδώ είναι το Aesthetics Podcast. Καλώς ήρθατε στο Aesthetics και αυτή την εβδομάδα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Mobwife. Μπορείτε να αναζητήσετε και το αντίστοιχο blog που έχει δημοσιευτεί στην ιστοσελίδα aesthetics.gr. Σήμερα όμως δεν θα είμαι μόνη. Έχω την τιμή να έχω κοντά μου τον κύριο Δημήτρη Γραμματικογιάννη, eco-stylist και δημιουργό του Ethical Ode. Γεια σας, τι κάνετε? Καλησπέρα Μαρία, χαίρομαι πολύ που ακούω από σένα. Πραγματικά όταν αποφάσισα να γράψω το blog για το Mobwife, το πρώτο πρόσωπο που ήθελα πραγματικά να ακούσω την τοποθέτησή του ήσασταν εσείς. Φαντάζομαι θα το έχετε παρακολουθήσει κιόλας. Ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ που ασχολήθηκες με ένα θέμα που δεν έχει ασχοληθεί ιδιαίτερα η παγκόσμια κοινότητα της μόδας. Δυστυχώς δεν έχει ασχοληθεί καθόλου. New York Times, κάποια έντυπα που έχουν ένα κοινωνικό προσανατολισμό έχουν. Οπότε χαίρομαι πολύ που ένας άνθρωπος της μόδας κάνει μια τέτοια πρωτοπορία. Ευχαριστώ πολύ, χαίρομαι που το ακούω. Είναι μια τάση που την μάθαμε όλοι από το TikTok. Το TikTok που δημιουργεί τάσεις πολύ εύκολα, που πολύ εύκολα ο κόσμος ψωνίζει από αυτές τις τάσεις και πολύ εύκολα αυτές οι τάσεις καταλήγουν στη χωματερή, επιβαρύνοντας κι άλλο τον πλανήτη μας. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρει η TikToker Sarah Arcuri, είναι 29 χρονών, ένα target group που έχει μεγάλη πρόσβαση στο TikTok και μεγάλη επίδραση πάνω σε άλλους συνομιλικούς του. Λέει it's expressive, it's bold, it's unapologetic. Στη φράση της που με περίσσιο ύφος, τόμφο και σιγουριά υπάρχει όμως μια αντίφαση. Αφού δεν χρειάζεται απολογία, όπως λέει η ίδια, γιατί το αναφέρει λίγο πιο πάνω ως ακριβό και έντονο, και ας δεχτούμε το ακριβό που δεν είναι ακριβώς έτσι. Ακόμα και οι ακριβές γούνες που αναφέρει, οι αληθινές μάλιστα, δεν είναι πλέον ακριβές. Όταν ένα Μικέλου δερμάτινο παλτό μπαλετσιάγκα κοστίζει $8.879, την ίδια ώρα μπορεί να αγοράσεις μια αληθινή γούνα με 300, ίσως πλέον και λιγότερα δολάρια. Ίσως όμως το αναπολογητικό που αναφέρει πιο πάνω να σημαίνει με τα λεφτά μου κάνω ό,τι θέλω. Εννοώντας βέβαια όλη αυτή την αισθητική, βαριά κοσμήματα που για μια καταλαβαίνεις κάπου εκεί ηλικιακά, μπορεί να είσαι μικρότερη, αλλά όλο αυτό το βαρύ δεν είναι αυτής της ηλικίας των 30 κάτω, που δεν είναι λόγο. Παρ' όλα αυτά, αν μιλήσουμε για αυτά τα μεγάλα κοσμήματα, και αυτά σίγουρα δεν είναι ακριβά. Εννοώ ότι οι εταιρείες που δημιουργούν συνήθως πολύ ακριβά κοσμήματα, υπάρχει πάντα ένα μέτρο, μια σύνεση στον όγκο. Οπότε όλο αυτό το υποτιθέμενα ακριβό στυλ με jewelry, τεράστια και όλα αυτά, πάλι δεν μπορούμε να το πούμε ακριβό όπως η ίδια λέει. Τα τονίζω όλα αυτά γιατί θέλω να δείξω πόσο αντιφατικά είναι αυτά που λένε όλες αυτές οι TikTokers με τη συγκεκριμένη ιδιαίτερα τάση. Και όλη αυτή η επίδειξη πλούτου κόντρα σε μια κοινωνία κρίσης, που το έχεις αναφέρει και εσύ πολύ ωραία, από το κορίτσι του μαφιόζου, του δίνει δύναμη και τον στηρίζει και τον ίδιο ψυχολογικά να συνεχίσει, ίσως και να αναπτύξει τις παράνομες δραστηριότητες του. Αυτή η τάση κυριολεκτικά κανονικοποιεί την παρανομία. Η σοπή έρχεται ως αντάλλαγμα του shopping therapy. Η Σάρα μάλιστα κλείνει την ομιλία της λέγοντας «They can wear what they want and get away with it». Συνήθως όμως τα στατιστικά στοιχεία μας δείχνουν ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο ιδανικά όσο θέλουν να πιστέψουν αυτά τα κορίτσια, και ότι μπορούν να σταματήσουν αυτή τη σχέση, αυτό το αλυσβερίστα, να πω, γιατί στο τέλος πέφτουν και αυτές οι ίδιες θύμα του μαφιόζου. Τόσο λάτρεψαν και υποθετικά λατρεύτηκαν. Παρότι η μαφία είναι συνδυασμένη με την κάτω Ιταλία και τη Σικελία, η αισθητική της τάση προέρχεται από τις ταινίες του αμερικάνικου κινηματογράφου.
γυναίκες σε αυτές τις ταινίες δεν είχαν ούτε ιταλική καταγωγή, ούτε τη φινέτσα που χαρακτηρίζει τις Ιταλίδες. Ξεκάθαρα το έντονα eyeliner μαζί με όλο αυτό το φόρτωμα και μη λειτουργικό και ξένο κλιματολογικά δεν ταιριάζει ούτε με την Ελλάδα, ούτε με την κάτω Ιταλία που η τάση αναπτύχθηκε ή τουλάχιστον έτσι θέλουν να παρουσιάζουν. Και βέβαια δεν εννοώ μόνο ότι απέχει μόνο χρονομετρικά, αλλά απέχει και σαν κουλτούρα. Κουλτούρα, ναι. Ναι, νομίζω ότι έχεις κάνει και εσύ έτσι. Ναι, και μάλιστα τώρα μου απαντάτε και στις ερωτήσεις που θα σας έκανα και εγώ, γιατί όντως ότι έχει υιοθετηθεί από νεαρά κορίτσια, από 25 χρονών, 26 χρονών, και δεν μπορώ αυτό που με προβλημάτισε είναι δεν μπορώ να καταλάβω από πού προέρχονται αυτές οι αναφορές, εφόσον δεν υπάρχουν κάπου, ας πούμε, τις γιαγιάδες τους. Ειδικά τώρα στην Ελλάδα, δεν μπορώ να καταλάβω πώς παραπέμπει αυτό το στυλ και από πού υιοθετείται, από πού πηγάζει. Ναι, κατά κάποιο τρόπο θα συμφωνήσω σε όλα αυτά που είπατε κιόλας και για το ότι κανονικοποιείται κατά κάποιο τρόπο η παρανομία. Και είναι και το στήριγμα έτσι του μαφιόζου κατά κάποιο τρόπο. Girl bosses. Ακριβώς, ναι. Του δίνουν ένα προβάδισμα ότι καλά πας, συνέχισε έτσι. Ναι. Γιατί μας κάνεις γυναίκες εντυπωσιακές, που στην πραγματικότητα είναι αυτό που λέμε ενοπλουτισμός του βορρίτς. Ναι. Το οποίο ειδικά σε μια εποχή κρίση, επαναλαμβάνω, είναι αντιαισθητικό, είναι πέρα από κάθε μορφή μόδας και λογικής. Γιατί η μόδα είναι ένα λογικό κεφάλαιο. Παράγεται για το τώρα και υποτίθεται ότι δέχεται όλες τις κοινωνικές αναφορές που συμβαίνουν στο τώρα. Αυτή η αμετροπρέπεια τη συναντάμε σε όλες τις μορφές σήμερα και από την παιδική εγκληματικότητα. Μπορούμε δηλαδή να, αν θέλεις, ναι, να και κάνεις πρόσφατα μια ταύτιση με αυτό το στοιχείο. Ναι. Δηλαδή, αν είναι μανάδες αυτά τα νέα κορίτσια, φαντάσου ότι τα παιδιά τι μηνύματα παίρνουν. Ναι. Για να εισάγουμε λίγο και τους ακροατές, αναφερόμαστε στο περιστατικό που έγινε στη Γλυφάδα με τα 14χρονα κορίτσια, όπου την πλατεία της Γλυφάδας την μεταμορφώσανε σε ring, σε ένα σύγχρονο κολοσσέο θα μπορούσαμε να πούμε, κατά κάποιο τρόπο, με θεατές κανονικά. Κάτι που έχει αρχίσει γενικά να προβληματίζει. Χρησιμοποίησαν τα social media, συγγνώμη σε διέκοψα, χρησιμοποίησαν τα social media, Instagram και άλλες εφαρμογές TikTok για να μαζευτούν. Βέβαια, ναι. Που στην ίδια ώρα θα μπορούσαν να έχουν μαζευτεί για ένα πολύ πιο σοβαρό λόγο, να δηλώσουν την κλιματική κρίση και ότι δεν αντιμετωπίζεται σωστά. Ήδη σήμερα είχαμε 2 νεκρούς στο Ξυλόκαστρο. Ναι. Και το τελικά μπορούμε να πούμε, πέρα από νεοπλουτισμό, πέρα από κακόγουστο, είναι και άκερο. Ναι, είναι ένα πραγματικά. άκερο, επικίνδυνο. Και όλο αυτό φέρνει τον κόσμο σε ένα προβληματισμό που ότι η μόδα στο τέλος είναι μια κακή επιρροή στους ανθρώπους, που δεν είναι καθόλου έτσι. Ναι, συμφωνώ απόλυτα και επίσης κάτι που έτσι παρατηρώ, ότι ένα άτομο το οποίο μπορεί να έχει οθετήσει το συγκεκριμένο στυλ, τη συγκεκριμένη αισθητική του Mob Wife, πριν τις εβδομάδες μπορεί να είχε το Clean Girl Aesthetic, ας πούμε, που και το Clean Girl Aesthetic ήταν άκρος προβληματική αισθητική, με την έννοια ότι υιοθετούνταν μόνο από αδύνατα κορίτσια. Ήταν τα καθαρά κορίτσια που μπορούσαν να στυλιζάρουν τα μαλλιά τους και να τα κάνουν αυτά τα υπέροχα slick buns. Δεν μπορούσε να υιοθετηθεί από ένα άφρο μαλλί πάρα πολύ εύκολα, όπως και από μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας. Ήταν τα πρόσωπά τους αλαβάστρινα, με 10 βήματα skincare κάθε μέρα, γυαλίζανε, ήταν υπέρλαμπρες, οπότε τώρα βλέπουμε βέβαια και τάσεις που έρχονται λίγο να τις στείλουν σπίτια τους,
και το Brad Girls Aesthetic και άλλα, αλλά μου κάνει εντύπωση ότι ίσως ενδεχομένως χάνεται και η ατομικότητα. Χάνεται το χαρακτηριστικό, το στυλ που έχει ο καθένας, η προσωπικότητά του. Δηλαδή όταν κάποιος υιοθετεί στυλ σαν αλλάζει συνολάκια, πιστεύω ότι εκεί χάνει και τον εαυτό του. Εκεί λίγο με προβληματίζει ότι το ίδιο άτομο μέσα σε 3 εβδομάδες θα είναι Mob's Wife, μετά θα είναι κάτι άλλο και μετά κάτι άλλο. Είναι πολύ σωστό αυτό που λες. Συν ότι αφού είμαστε πάνω στο Mob's Wife, είναι άκρος αντιφεμινιστικό. Ναι. Η σύγχρονη γυναίκα μπορεί να είναι αυτοδύναμη, εργάζεται. Δεν είναι παρασιτική. Πολλές φορές μάλιστα θεωρείται πλέον ότι προσφέρει πολύ περισσότερα αν υπάρχει οικογένεια, σε μια οικογένεια, από ότι προσφέρει ο άντρας. Γιατί σίγουρα έχει πάνω της πολύ περισσότερα πάνω στον νοικοκυριό, όσο και να το μοιράζονται. Με τα παιδιά πολύ πιο ουσιαστική σχέση. Άρα όλες αυτές οι γυναίκες που υποφέρουν για να βγαίνουν αυτά τα στατιστικά στοιχεία και να δείχνουν πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος στην κοινωνία της γυναίκας, η γυναίκα είναι στο ρόλο της μέσα στην κοινωνία, έρχεται αυτές οι γυναίκες να μιλάνε για παραβατικές συμπεριφορές. Οπότε πραγματικά είναι μια ακραία αντιφεμινιστική τάση. Θα συμφωνήσω απόλυτα και επίσης δεν ξέρω τώρα και σε σχέση με ότι γίνεται ποφητή μια τέτοια προσωπικότητα του μαφιόζου, του παράνομου, δεν ξέρω που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και το αντρικό φύλο. Δηλαδή θεωρώ ότι και αυτούς τους οδηγεί σε πολύ περίεργα μονοπάτια, θέλοντας μπορεί να θέλουν να αρέσουν, να δείξουν την δύναμή τους. Θεωρώ ότι γενικότερα και από τις δύο πλευρές είναι λίγο περίεργο. Είναι μια περίεργη... Είναι σαν να προωθούν και σε αυτούς τα αρνητικά στερεότυπα του αντρικού φύλου. Ναι. Που θα μπορούσαν να είναι εντελώς ο άλλος ρόλος. Ότι εμένα, ναι, χαίρομαι που μου κάνεις δώρο αυτό, αλλά από πού προέρχονται αυτά τα χρήματα. Mm-hmm. Άρα θα μπορούσαν να παίξουν έναν εντελώς αντίθετο ρόλο. Θες να ρωτήσεις κάτι άλλο? Φυσικά, θα ήθελα να μου πείτε λίγο για την επαναφορά της γούνας. Πώς το βλέπετε αυτό? Δηλαδή, όταν η μόδα υποτίθεται ότι κάνει αρκετά βήματα μπροστά και προσπαθεί να προσαρμοστεί με τα νέα δεδομένα, ταυτόχρονα έρχεται μια αισθητική που μπαίνει από το παράθυρο και σου λέει ότι εγώ θα επαναφέρω τη γούνα, είτε αυτή μπορεί να είναι της γιαγιάς μου ή μπορεί να είναι vintage ή οτιδήποτε, ή μπορεί να είναι κεφό. Αλλά ταυτόχρονα και αυτό επίσης είναι λίγο κάπως προβληματικό. Εσείς πώς το βλέπετε μέσα από τα μάτια σας? Πολλές φορές έχω ρωτηθεί ως εκοστηλίστας τι γίνεται με τις γούνες. Εξηγώ ότι σέβομαι να διατηρείς μια γούνα που βρίσκεται στην κατοχή σου γιατί ήταν οικογενειακό κοιμήλιο, προέρχεται από τη μαμά σου, πολλές φορές από τη γιαγιά σου. Οπότε θα ήταν και κακό να μην τη διατηρήσεις. Ναι. Γιατί είναι μια κληρονομιά. Σίγουρα είναι ένα προϊόν σκληρής βίας απέναντι σε ένα ζώο. Μάλιστα κάποια στιγμή που έδινα έναν Ινδιάνο για ένα διαφημιστικό εδώ στην Αθήνα, μου είχε πει, αυθεντικό Ινδιάνο, μου είχε πει μια πολύ ωραία ιστορία για το πώς βγαίνανε να κυνηγήσουν. Και κυνηγούσαν τις φάλαινες, ας πούμε, δικιά του φυλή, κάνοντας πάντα μια δέηση την προηγούμενη μέρα πριν ξεκινήσει η ομάδα των ανδρών που θα πήγαινε. Η δέηση αυτή ήταν να τους επιτεθεί κάποιο ζώο, κάποια φάλαινα. Σε περίπτωση που δεν τους επιτίθετο, δεν θα χτυπάγαν με το καμίκι τους καμία φάλαινα. Θα επέστρεφαν πίσω και όχι απλά δεν θα είχαν κρέας να τραφούν, που δεν ήταν μόνο για τροφή, ήταν για να διατηρούν θερμότητα, για να ανάβουν αυτά τα καντήλια που είχαν. Δηλαδή ήταν σε πάρα πολλές διεργασίες που το χρειάζονταν τη φάλαινα. Παρ' όλα αυτά δεν έκαναν ένα έγκλημα έτσι απλά.
Οπότε σήμερα, ναι, αποδεχόμαστε μια γούνα, τη διατηρούμε, αλλά δεν πάμε να αγοράσουμε μια καινούρια. Και πολλοί καταναλωτές πλέον πηγαίνουν σε vintage για να αγοράσουν καθαρά γούνες. Το κλίμα απ' την άλλη δεν επιτρέπει εύκολα να διατηρούμε γούνες. Οι γούνες, ειδικά στην Ελλάδα, θα χρειάζονται ψυγείο. Έχει ανέβει πάρα πολύ η υγρασία ακόμη στο νομότικη που δεν είχε. Και όλες αυτές οι γούνες καταστρέφονται γιατί παίρνει υγρασία, αν είναι μέσα απλά σε μια ντουλάπα, έστω και σε ένα νάιλον. Το νάιλον δεν είναι ικανό να διατηρήσει την υγρασία απ' έξω, οπότε ποτίζονται. Αν δεν διατηρούνται, χάνουν το τρίγωμά τους σιγά σιγά. Οπότε όλα αυτά δεν ξέρω πόσο μπορεί κάποιος να έχει τη δυνατότητα να διατηρεί μια γούνα. Ναι. Επίσης και να τη φοράει, γιατί έτσι όπως πάμε δεν νομίζω ότι... Βέβαια, με τόσο ζεστό κλίμα και όταν υπάρχουν τόσες άλλες λύσεις πλέον, συνθετικά που κρατάνε την υγρασία, που κρατάνε το κρύο, με πολύ καλή ποιότητα. Άρα όταν επιλέξεις να αγοράσεις, είναι από έλλειψη ενσυναίσθησης και αδιαφορία. Ναι, θα συμφωνήσω απόλυτα, θα συμφωνήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω μου λύσατε όλες τις απορίες και έμαθα και πάρα πολλά πράγματα. Ας πούμε αυτό για τη γούνα δεν το γνώριζα. Ευχαριστώ πολύ και θα χαρώ πάρα πολύ να σας ξαναδώ σε κάποιο επεισόδιο. Εννοείται ότι είμαι πάντα ανοιχτός σε όποια πρόσκληση από σένα. Ήθελα μόνο να σου δώσω και ένα στοιχείο πώς αυτή η τάση ήδη έχει φτάσει. Συγκεκριμένα στο Poshmark, P-O-S-H, Mark όπως λέμε σημάδι, ένα κουτί με second hand Mob Wife accessoire στοιχίζει πλέον λιγότερο από $200. Είναι φανερό ότι η τάση έχει φτάσει στο τέλος, γιατί δεν μπορούν να μιλάνε ούτε για ακριβή τάση πλέον, ούτε για κάτι ιδιαίτερο, αφού πλέον αποτελεί μια μαζική παρόρμηση. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ πάρα πολύ. Πάντα να έχεις τέτοια όμορφη θεματολογία και όλοι να σε στηρίζουμε γιατί κάνεις καινοτόμα πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Σε περίπτωση λοιπόν που θέλετε να μάθετε περισσότερα για την αισθητική του Mob Wife, μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα aesthetics.gr, όπου θα μπορείτε να βρείτε το αντίστοιχο blog. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα με ένα νέο θέμα. Φιλάκια!